Ακούστηκε λίγο, αλλά... Δεν ξέρω, βέβαια, γιατί νομίζω ότι λίγο από τη Σοφία στο ανέβασμά του κουνάει λίγο. Εσύ τώρα για να θυμηθείς το ιστορικό, εσύ την είχες ψηλιαστεί την κατάσταση και το ήξερες ότι ο Στεφανούλης από εδώ θα της την πέσει της φιλενάδας σου. Λοιπόν, και στην ουσία, το ότι έρχεται τώρα και σου απολογείται κάπου και αυτό το περίμενες. Και ήξερες πολύ καλά τι θα του πεις. Ένα συγγνώμη. Το συγγνώμη, αγόρι μου, συγγνώμη, δεν θα αλλάξουμε. Παιδιά, το μεσημέρι πλακώθηκα με ένα γέρο, βρίστηκα. Με γέρο και εσύ βρε. Το γέρο, ήταν καμιά 55 Ρε, αγγλικόνεσα πάρα πολύ. Όχι, απλά δεν μπορούσα να κλειδώσω. Λες εσύ δηλαδή το... Έχει κανένας κανένα Τι να κάνω τώρα. Έλα ρε παιδιά. Έλα Τάσο. Δώστε και στο σκηνοθέτη και ένα τασάκι και ένα τσιγάρο. Εδώ στο σκηνοθέτη. Ας την έλα. Έλα που θέλω το τσιγάρο μου. Το τασάκι. τσιγάρο. Τι θα το κρατήσεις εσύ. Τασάκι. Ευχαριστώ. Καφέ, ένα καφεδάκι να σας φέρω κύριε... Αν μπορείς να φτιάξεις, να κάνεις και κάτι, φτιάξε. Τώρα πήγαινε πιο πίσω. Εγώ έγραψα τα έρηδο. Ω συγγραφέας. Έλα, φύγε, εντάξει. Έλα. Θα βάλει κανείς την πλακέτα. Κόσμο. Χωρίς αυτόν τον έρωτα, τα όνειρά μας δεν θα είχαν καλά μαμά. Κοιτάξτε να πέσεις. Πάντως, θα μπορέσουμε αν να πούμε... Είμαστε ρε πούσι. Κοιτάξτε βάθος. Κοιτάξτε μορφιά. Αυτό είναι εμένα. Γιατί σκουπίζεις, Άγγελε? Σε ορισμένα σημεία γίνεται καφετή. Σαν να έχεις καεί από τον ήλιο. Μήπως είναι πολύ φυσικό. Τι έχετε να πείτε? Τα βράδια δίχως άλλο θα σε έχω. Εδώ για πειρατίνα. Νέλα, να την κάνουμε. Αφού δεν μπορείς ρε Τάσο μου, γιατί το παλεύεις? Το παλεύει Να παρόλο. την κάνουμε έτσι για χωριατοπούλα. Πώς σας Είναι φέρνω? σαν την παππούσικα στη Ρωσία που ήταν, κατάλαβε, που εκεί είναι το εύρο. Δεν κατάλαβα.